Γεια σας κορίτσια! Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο κανάλι μου. Με λένε Μαρία και η αγάπη μου για τα καλλιτικά είναι πολύ μεγάλη. Θα ήθελα το πρώτο μου βίντεο να ξεκινήσουμε με τα αγαπημένα μας empties. Μ' αρέσουν ιδιαιτέρως αυτά τα βίντεο γιατί παρακολουθώ όλες εσάς και μαθαίνω κάθε φορά ένα σωρό καινούρια χρήσιμα προϊόντα που διευκολύνουν τη ζωή μας. Ας ξεκινήσουμε. Αυτή η σακούλα που βλέπετε είναι γεμάτη με όλα αυτά που σκοπεύω να σας δείξω. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Πρώτο προϊόν έχω να σας δείξω έναν γνωστό και πολύ αγαπημένο αφρό, κρεμώδης μάλλον αφρός καθαρισμού, που είναι και για το πρόσωπο και για τα μάτια, με ελιά και λεβάντα, από την Apivita φυσικά. Είναι συσκευασία των 300 ml και κάνει φανταστική δουλειά για ντεμακιγιάζ. Μάλιστα μου άρεσε τόσο πολύ που έχω 2 άλλες συσκευασίες. Βέβαια, περνάμε στη συνέχεια σε κάτι που δεν έχει καθόλου σχέση με τον ντεμακιγιάζ. Και αυτό έχει να κάνει με την χαλαρωτική κρέμα σώματος Dream Skin. Και επίσης και το γαλάκτωμα για ευεξία με γιασεμί και λευκό τσάι. Πρόκειται για 2 ελαφριές κρέμες που βέβαια η πρώτη είναι όπως το λέει το όνομά της, χαλαρωτική κρέμα σώματος, ενώ το δεύτερο προσφέρει πλούσιο άρωμα και καλή θρέψη θα έλεγα, αλλά δεν αφήνει βαριά την επιδερμίδα, φυσικά από την Apivita. Συνεχίζουμε με κάτι τελείως διαφορετικό θα έλεγα, βέβαια πάντα στο ίδιο θέμα. Τι άλλο, οι κρέμες, γιατί δεν σας κρύβω κορίτσια, η μεγάλη μου αδυναμία είναι οι κρέμες. Λοιπόν, μια μικρή συσκευασία από τα αγαπημένα μας Body Shop με Shea Butter. Επίσης, Body Shop για πολύ ξηροδέρμα, το είχα πάρει το χειμώνα, εγώ έχω κανονική, κάποιες φορές λιπαρή επιδερμίδα το καλοκαίρι, αλλά σίγουρα όχι ξηρή, αλλά μπορώ να πω ότι με βοήθησε. Στη συνέχεια, το πήρα καθαρά για θέμα μυρωδιάς, ένα καταπληκτικό γαλάκτωμα από τα Body Shop με την μυρωδιά μορίγκα. Δεν έχω να πω, δεν ξέρω μάλλον τι να πω για αυτή τη μυρωδιά. Όποιες κοπέλες αγαπάνε τα λουλούδια σίγουρα με καταλαβαίνουν. Είναι ένα βαθύ λουλουδένιο άρωμα που διαρκεί. Βέβαια η τιμή είναι τσιμπημένη, δεν σας κρύβω, αλλά δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο θεωρώ από αυτή τη μυρωδιά. Για όσες κοπέλες αγαπάνε τα έντονα, βαθιά λουλουδάτα, ανοιξιάτικα λουλούδια, που αυτό αν έδινα μία ελληνική μετάφραση της ονομασίας μορίγκα θα έλεγα ότι μπορεί να είναι κάτι περισσότερο από γιασεμί. Στην Ελλάδα το λέμε ίσως και αγιόκλημα. Και τελευταία, δηλαδή και υπεραγαπημένη επίσης εξίσου όπως θέλετε να το πείτε, είναι πάλι από τα Body Shop και είναι αυτή τη φορά για κανονικό δέρμα η φράουλα, η αγαπημένη φράουλα. Εννοείται ότι όλες οι μυρωδιές είναι καταπληκτικές. Συνεχίζω, επόμενο βήμα είναι, εντάξει, εννοείται ότι δεν τα δείχνω με τη σειρά γιατί είναι empties, αλλά δεν κάνουμε αυτή τη στιγμή κάποια θεραπεία και θα μπορούσε να πούμε ότι θα μπορούσε να αποτελέσει και κάποια θεραπεία, βέβαια με λιγότερες κρέμες. Έχω αφήσει λοιπόν το peeling για τη συνέχεια, το οποίο είναι με αλάτι και λάδι, περιέχει αμύγδαλο, πλούσιο Shea Butter, το οποίο βέβαια δεν μπορείτε να το βρείτε προφανώς στην Ελλάδα, εγώ το έχω πάρει από το εξωτερικό και ειδικά από τη Γερμανία. Πρόκειται για ένα πολύ πλούσιο peeling, το οποίο βοηθάει να ανοίξουν οι πόροι, να γίνει πολύ καλή απολέπιση και στη συνέχεια να κάνει το ξύρισμά σας και μια επιμέρους πολύ καλή θεραπεία. Και κλείνοντας, έχω αφήσει τελευταία 2 φανταστικές μάσκες, να ξεκινήσω από την πρώτη, η οποία είναι από Euro One Store,
το οποίο λέγεται Αφροντίτα. Είναι για τα μαλλιά, μάσκα, με πρωτεΐνες τιταριού, αντιλιακά φίλτρα, η μυρωδιά κυριολεκτικά. Να πω ότι τα σπάει, να πω ότι είναι με μυρωδιά κεράσι, να πω ότι αφήνει τέλεια τα μαλλιά και πρόκειται για μία μάσκα, βέβαια την έχω καιρό, δεν μπορώ να θυμηθώ, η τιμή απάνω έχει σβηστεί, αλλά δεν έκανε, αυτή η συσκευασία που είναι στα 500 ml δεν έκανε πάνω από 4-5 ευρώ, εννοείται δεν έχει μείνει μέσα τίποτα, βέβαια σε σύγκριση με την επόμενη που σας δείχνω που είναι 250 ml, εντάξει, είναι, γυαλίζει κιόλας, Oro Fluido Mask, πολύ καλή, θρέψει στα μαλλιά, γευαμένα μαλλιά, ένα απίστευτο ανατολίτικο άρωμα το οποίο διαρκεί, το οποίο κάνει τα πιο στυλπνά, τα πιο γεμάτα, τα πιο δυνατά μαλλιά όσο μπορεί να δώσει μία μάσκα από μόνη της. Εγώ τη χρησιμοποιούσα για θεραπεία το βράδυ και κλείνοντας θέλω να πω ότι αν και δεν είναι γυναικείο, αλλά νομίζω ότι είναι ίσως, αν όχι το καλύτερο στην πεντάδα, από τα καλύτερα αντρικά αρώματα, το έχει ο φίλος μου, μιλάω φυσικά για το Boss, το Hugo Boss το αντρικό, είναι μεγάλη συσκευασία, είναι τα 200 ml, γυάλινη βαριά συσκευασία, διαρκεί, το άρωμα θα έλεγα ότι είναι εντάξει, απόλυτο αντρικό, μάλιστα το έχει παρουσιάσει και ένας πολύ διάσημος ηθοποιός, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή το όνομά του, αλλά νομίζω του τέριαζε απόλυτα στη διαφήμιση. Εγώ φυσικά δεν το πήρα γι' αυτό, το πήρα γιατί νομίζω ότι ταιριάζει απόλυτα στον γκαλόν μου αρέσει. Αυτά λοιπόν είναι τα έντυπα μου. Σας ευχαριστώ πολύ που τα παρακολουθήσατε. Να έχετε μια καλή μέρα, να μου πείτε από κάτω στα σχόλια τι έχετε χρησιμοποιήσει, τι σας άρεσε, τι συμφωνείτε με αυτά που είπα, τι διαφωνείτε και θα ήθελα να τα λέμε από εδώ και πέρα γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο χώρος της ομορφιάς και είναι κάτι το οποίο θέλω να το συνεχίσω με τη δική σας στήριξη. Φιλιά πολλά!